Γεια σας. Είναι παραμονές πρωτοχρονιάς και είπα να φτιάξω αυτό το μικρό βίντεο για ένα μικρό θεματάκι που υπάρχει και για να σας πω και χρόνια πολλά για τον καινούριο χρόνο που έρχεται, να έχετε υγεία, ευτυχία και ό,τι ποθείτε. Λοιπόν, το βίντεο αυτό θα έχει σαν θέμα τη ζόγκα. Η ζόγκα είναι ένα ψάρεμα το οποίο ψαρεύονταν από πολύ παλιά στην Ελλάδα και μάλιστα ήταν αρκετά αποδοτικό, με αποτέλεσμα να ψαρεύεται και από πολλούς επαγγελματίες. Αυτό που θέλω να δείξω με το σημερινό βίντεο είναι το εξής. Οι ζωγκαδόροι παλιοί θεωρούσαν ότι το σύνολο της δολωμένης με σουπιά ζόγκας πρέπει να δείχνει μια εικόνα μια σουπιάς η οποία να προσπαθεί να πιάσει ένα θύραμα, ένα ψαράκι, το οποίο σαν ψαράκι θεωρούσαν το μολύβι της ζόγκας, το οποίο βρισκόταν μπροστά στη σουπιά. Για τον λόγο αυτό το μολύβι προσπαθούσαν με κάποιο τρόπο να το κάνουν γυαλιστερό, να δείχνει σαν ψαράκι, αλλά και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και γιατί με τη γυαλάδα του αντανακλούσε και προσήλκε, ας πούμε, την προσοχή των μεγαλύτερων ψαριών που ήταν τα θυράματα. Το γυάλισμα της ζόγκας εκείνα τα χρόνια το κάνανε με υδράργυρο. Ο υδράργυρος πουλιόταν στα ίδια αλίας σε πολύ μικρά μπουκαλάκια. Βάζανε μία σταγόνα υδραργύρου σε ένα κομματάκι βαμπάκι, σε ένα πανάκι και με αυτό τρίβανε την επιφάνεια του μολυβιού, οπότε αυτό γυάλιζε. Αυτό το υλικό στα σύγχρονα χρόνια έχει απογορευτεί αυστηρά, γιατί ο υδράργυρος είναι υλικό απαράδεκτο οικολογικά, είναι και δηλητηριώδες και έχει απογορευτεί, δεν πωλείται πια, δεν υπάρχει, δεν υφίσταται σαν υλικό. Έτσι το γυάλισμα της ζόγκας εγκαταλείφθηκε. Οι σύγχρονοι ζωγκαδόροι δεν τη γυαλίζουν τη ζόγκα. Όμως μερικοί μερακλείδες που το ψάχνουν βρήκανε τρόπους να τη γυαλίζουν τη ζόγκα. Έναν τέτοιο θα σας δείξω εγώ σήμερα, είναι πολύ απλός και αξίζει να τον δείτε. Όσοι ενδιαφέρεστε και όσοι ψαρεύετε ζόγκα, αξίζει να το δείτε. Με τον τρόπο αυτό δεν γυαλίζουμε μόνο τη ζόγκα, αλλά οποιοδήποτε μολύβι θέλουμε να γυαλίσουμε. Λοιπόν, σε λιγάκι θα σας το δείξω. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μοντέλος ζόγκας, το οποίο το έχω εγώ για να βγάζω τεμάχια τέτοια με καλούπι που έχω φτιάξει, γι' αυτό και βλέπετε δεν έχει κρίκο. Ο κρίκος βγαίνει όταν βγάζω κανονικές ζόγκες. Αυτό είναι το μοντέλο που έχω. Όπως βλέπετε είναι μολύβι το οποίο είναι σκούρο, θα μπω, όπως συνήθως είναι το μολύβι στην κανονική του κατάσταση. Λοιπόν, δείτε τώρα λοιπόν πώς θα γυαλιστεί αυτό το μολύβι. Είναι πολύ εύκολο. Ένα ψηλό γυαλόχαρτο και το τρίβω. Όταν το τρίψει το μολύβι, αρχίζει σιγά σιγά και παρουσιάζει ένα γυάλισμα. Όμως αυτό δεν είναι το γυάλισμα που επιδιώκουμε. Είναι ένα γυάλισμα, αλλά όχι τέτοιο που να αντανακλάει όπως ένας καθρέφτης. Εμείς θέλουμε να είναι πολύ ισχυρό το γυάλισμα που θα κάνουμε στο μολύβι, έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η μεριά που έχω γυαλοχαρτίσει και αυτή είναι η μεριά όπως ήταν πριν. Δείτε τώρα, όπως το έχω γυαλοχαρτίσει έτσι, θα το γυαλοχαρτίσω και λίγο ακόμα. Το βλέπετε πώς είναι. Νομίζω ότι πρέπει να φαίνεται καλά. Να διώξω αυτές τις μουτζούρες από εδώ. Με ένα οποιοδήποτε μεταλλικό αντικείμενο, εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα κλειδί
Τώρα όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά για να σας δείξω ότι με ένα οποιοδήποτε μεταλλικό αντικείμενο αρχίζουμε και το πατάμε, έτσι το λέμε στη γλώσσα μας. Τρίμουμε απαλά, όχι με πολύ δύναμη, το κλειδί πάνω σε αυτό το γυαλοχαρτισμένο μέρος του μολυβιού. Κοιτάξτε τι γίνεται τώρα. Βλέπετε πως αρχίζει και γυαλίζει. Στο τέλος, σιγά σιγά θα γίνει γυαλιστερό σαν να το έχουμε επινικελώσει. Όσο πιο έτσι στρογγυλεμένη είναι η πλευρά του αντικειμένου με το οποίο το τρίβουμε, τόσο καλύτερα γίνεται. Δηλαδή και αν το τρίψω και με αυτό το μέρος εδώ, ακόμα καλύτερα. Κοιτάξτε πόσο εύκολα γίνεται. Λοιπόν, κοντεύω να τελειώσω. Δείτε πως έχει γυαλίσει αυτή τη στιγμή. Δείτε πως είναι η άλλη πλευρά και δείτε πως είναι γυαλισμένη. Βλέπετε, θα διαλύσω και μία πλευρά από πίσω με τον ίδιο τρόπο. Αυτή. Αυτό βέβαια το γυάλισμα που θα κάνουμε τώρα δεν κρατάει έναν αιώνα, κρατάει σχετικά λίγο, γιατί το μολύβι είναι ένα μέταλλο το οποίο οξυδώνεται τάχιστα στη θάλασσα, δηλαδή η επιφάνειά του μαυρίζει, αλλά για το ψάρεμα που θα κάνουμε εμείς αρκεί. Θα έχουμε μαζί μας ένα γυαλοχαρτάκι ή μπορεί να έχουμε από το σπίτι 2-3 ζόγκες γυαλισμένες ήδη και να τις εναλλάσσουμε για να μην καθόμαστε μέσα στη βάρκα να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, το άτρεψα, βλέπετε πως είναι η πλευρά η τριμμένη και πως είναι η άτρεφτη. Την έχω γυαλίσει αυτή προηγουμένως, γι' αυτό φαίνεται έτσι, αλλά δεν είναι τελείως καλά γυαλισμένη. Ενώ εδώ κοιτάξτε πως γυαλίζει αυτή η πλευρά. Εδώ, βλέπετε. Λοιπόν, πάω να γυαλίσουμε και την πίσω. Θα την κάνω με αυτό το σημείο, το χοντρό κομμάτι, το στρογγυλεμένο μέταλλο. Βλέπετε, έτσι το περνάς σαν να το στυλβώνεις κατά κάποιο τρόπο το μολύβι. Αυτό το λέμε πατητό, το γυάλισμα αυτό. Έτσι το λέμε, όσοι το ξέρουμε. Λέμε να πατήσουμε λίγο το μολύβι για να γυαλίσει. Για δείτε το. Βλέπετε πως έγινε η ζόγκα. Σαν να την έχουμε περάσει με νίκελο. Και από τη μέσα μεριά. Αυτή τώρα η ζόγκα με την κίνηση, άμα τη χτυπήσει κάποιο φως, αμέσως γυαλίζει, αντανακλάει όπως τα νικελένια κουταλάκια και όλα αυτά τα τεχνητά που χρησιμοποιούμε, οι γλώσσες των τεχνητών ψαριών που λέμε ότι αντανακλούν και προσελκύουν. Βλέπετε, σε οτιδήποτε μολύβι να το κάνεις αυτό, αρκεί η επιφάνειά του να είναι κάπως λία, να μην έχει πολλές ας πούμε ανομαλίες, τις οποίες αν έχει ανομαλίες πρέπει να τη γυαλοχαρτίσουμε με ένα σκληρό γυαλόχαρτο, να τη γυαλίσω καλά και από την άλλη μεριά για να το δείτε ολοκληρωμένα πώς θα γίνει η ζόγκα. Λοιπόν, την τρίβω και από εδώ. Και διαλύζω. Τα χέρια που μου τζουρώνονται, μην ανησυχείτε, με λίγο σαπουνάκι φεύγει αμέσως. Δεν είναι μουτζουρά, είναι σκόνη. Είναι σκόνη από το τρίψιμο του μολυβιού με το γυαλόχαρτο. Βλέπετε πως έγινε. Σαν να την πέρασα με νίκελ. Λοιπόν, αυτά. Καλή χρονιά και πάλι. Όλο το χρόνο τον επόμενο θα τα λέμε τακτικά.